Γεια σας, είμαι ο Βαλιάδης Γαβάνης, βρισκόμαστε στη Λέσχη Αρχιμαγείρων Ελλάδος, στο Chef Club και στη συνεργασία με την Ένωση Εστιατορίων Αττικής και με το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθηνών θα σας δείξουμε μία συνταγή ακόμα για σαλάτα. Μία σαλάτα με κοφτό μακαρονάκι και λαχανικά. Η βάση μας εδώ πάντα είναι η φρεσκότητα, η φρεσκάδα των υλικών και η σωστή μίξη. Θα σας δείξω λοιπόν τον τρόπο, αφού πρώτα σας πω τα υλικά. Θα χρειαστούμε λοιπόν 300 γραμμάρια κοφτό μακαρονάκι, 2 λάιμ, ένα αγκούρι, ένα αβοκάντο, 50 γραμμάρια παρμεζάνα, φρέσκο κόλιανδρο, φρέσκο μαϊντανό, ένα κρεμμύδι, αμύγδαλο φιλέ, μία σκελίδα σκόρδο, μία πιπεριά τσίλι, λίγο μαγιονέζα, αλάτι πιπέρι και ελαιόλαδο. Τα σκεύη που θα χρειαστούμε είναι μία κατσαρόλα, ο πάγκος μας με το μαχαίρι, δηλαδή το ξυλοκοπής, ένα ζέστερ, ένα πίλερ, λίγο νεράκι και μία μπασίνα να ανακατέψουμε τα υλικά μας. Και εννοείται ένα πιάτο σερβιρίσματος που έχουμε επιλέξει δύο ωραία μπολάκια για να αναπτυχθεί και η σαλάτα μας ανάλογα. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με το βράσιμο με το κοφτό μακαρονάκι. Προσθέτουμε το νερό και λίγο ελαιόλαδο. Νερό, ελαιόλαδο και λίγο αλάτι. Με το που βράσει το νερό μας θα βάλουμε το κοφτό μακαρονάκι, το οποίο χρειάζεται περίπου 8 λεπτά. Πάμε λοιπόν, έχει πάρει βράση, να τα ρίξουμε μέσα και να ξεκινήσουμε τα κοψίματα. Μαζεύουμε, είπαμε, τα σκεύη πάντα σε μία άκρη, να έχουμε καθαρό έδαφος. Παίρνουμε την μπασίνα δίπλα μας και ό,τι υλικό κόψουμε το βάζουμε εδώ μέσα. Ανακατεύουμε και λίγο με ένα κουτάλι εδώ μέσα το κατσαρολάκι, να μην κολλήσουν μεταξύ τους τα μακαρόνια. Αν δεν θέλετε κοφτό μακαρονάκι που προβλέπετε για αυτή τη συνταγή, μπορείτε να βάλετε φιωγκάκι, πένες, ό,τι έχετε ή ό,τι τραβάει η όρεξή σας να το αντικαταστήσετε. Εμείς προτιμάμε το κοφτό μακαρονάκι. Πάμε λοιπόν ένα-ένα να βάλουμε τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από το μαϊντανό και τον κόλιανδρο. Θα πάρουμε τα φύλλα. Προσπαθούμε να κάνουμε μαζί ωραίες συνταγές, διαφορετικές από το συνηθισμένο και ό,τι έχουν τα εστιατόρια και τα μαγαζιά, και ταυτόχρονα να είναι και γρήγορες, ώστε να μπορείτε να τις κάνετε και οι πελάτες πάντα να είναι ευχαριστημένοι. Οπότε αφήνουμε λοιπόν εδώ τα φύλλα του μαϊντανού, τα κόβουμε. Πολύ λεπτά κοψίματα θέλουμε στα λαχανικά, γιατί είναι κοφτό μακαρονάκι με λαχανικά. Θέλουμε σε μια μπουκιά, αν είπαμε, να νιώθουμε όλες τις γεύσεις. Αυτή είναι η λογική μας σε όλες τις Παρασκευές. Σε μια κουταλιά, σε μια πυρουνιά, όλη η γεύση από όλα τα υλικά, αν είναι εφικτό. Λοιπόν, βάλαμε το μαϊντανό. Πάμε να κόψουμε και τον κόλιανδρο. Πολύ ωραία. Βάλαμε το μαϊντανό. Κόβουμε τώρα και το κόλιανδρο. Βγάζουμε τα κοτσάνια. Έτοιμος και ο κόλιανδρος και πάμε τώρα. Προσθέτουμε μέσα το φιλέ αμυγδαλό, να μας δώσει το crispy στοιχείο στη σαλάτα μας. Θα ψιλοκόψουμε και το σκόρδο, το σπάμε λίγο και το κόβουμε. Αυτή η σαλάτα, περιττώ να σας πω ότι είναι εννοείται κρύα σαλάτα, γιατί υπάρχουν και ζεστές και είναι γεμάτη γεύση από τα μυρωδικά. Ένταση, γεύση, αυτό που θέλετε να νιώσετε. Λοιπόν, έχουμε βάλει και το σκόρδο. Είπαμε, μαζευόμαστε συνεχώς, βάζουμε την πιπεριά τσίλι, την ανοίγουμε στα δύο, βγάζουμε τα σποράκια από μέσα
Τα καθαρίζουμε με το μαχαιράκι εδώ. Βγάζουμε σποράκι, αφήνουμε στην άκρη και ξυλοκόβουμε. Η καυτερή περιά θα μας δώσει ένταση, θα μας δώσει αυτή την αψάδα που έχει. Πολύ ωραία. Και τώρα θα ψιλοκόψουμε και το κρεμμύδι. Λευκό, αυτό είναι κόκκινο ξερό κρεμμύδι, λεπτό ψιλόκομμα. Όσο πιο λεπτό τόσο πιο ωραίο. Θέλουμε να νιώθουμε όλες τις γεύσεις. Βάζουμε μέσα και αυτό, κόβουμε και το υπόλοιπο μισό, τις άκρες αφήνουμε. Μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε σε κάποιο φαγητό, σε κάποιο ζωμό. Πάει και το άλλο μισό. Πολύ ωραία. Έχουμε βάλει λοιπόν τα πρώτα υλικά μας μέσα και μας μένει να κόψουμε το αβοκάντο. Και το βγάζουμε με ένα κουτάλι σε κομματάκια μέσα. Αν πάτε να το κόψετε τώρα που είναι γινωμένο, το πιο πολύ είναι θα πασαλιφτείτε και τον πάγκο σας. Οπότε λεπτά κομματάκια με το κουτάλι, ακανόνιστα, δεν μας ενοχλεί. Θα πάρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Μπόλικο αβοκάντο, αρέσει πλέον σε όλους, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ σαν υλικό, θα το δείτε να το χρησιμοποιούμε συχνά. Λοιπόν, αφήνουμε αυτά στην άκρη, καθαρίζουμε λίγο τον πάγκο μας και συνεχίζουμε. Έχουμε τα πρώτα υλικά εδώ μέσα. Προσθέτουμε λοιπόν λίγο ξύσμα από lime, θα βάλουμε το ξύσμα από το ένα lime, όχι και από τα δύο. Θα βάλουμε το χυμό από τα δύο όταν ρίξουμε μέσα και τα μακαρόνια. Λοιπόν, πάμε να τρίψουμε και την παρμεζάνα εδώ μέσα. Η παρμεζάνα θα μας δώσει και άλλη ένταση στη γεύση, θα μας δώσει το ουμάμι της, όπου τη χρησιμοποιούμε είναι μαγική. Ωραία, και είναι ώρα να βγάλουμε λοιπόν τα μακαρόνια μας. Το κοφτό μακαρονάκι για την ακρίβεια και να το συρώσουμε. Πολύ ωραία. Το αφήνουμε λίγο να σουρώσει και τελειώνουμε εδώ πέρα με τα υλικά μας, με την μίξη των υλικών.
είπαμε αγκούρι και λάιμ στο τέλος, αφού βάλουμε όλα τα υλικά. Τέρμα και η παρμεζάνα, τέλος και η παρμεζάνα βάλαμε και πάμε να φέρουμε μακαρόνι και να τελειώσουμε το πιάτο. Καθαρίζουμε πάγκο και είμαστε έτοιμοι για στήσιμο πιάτο. Έχουμε όλα τα υλικά μας έτοιμα, εδώ τα αναμειγνύουμε. Τα πρώτα λαχανικά με το αβοκάντο, την παρμεζάνα. Κάνουμε ένα να πάρουν γεύση, να ενωθούν. Και τώρα προσθέτουμε μέσα το κοφτό μακαρονάκι. Το βοηθάμε με ένα κουτάλι. Θα βάλουμε το χυμό από το lime. Κοιτάξτε εδώ στο lime και στα λεμόνια το κόβουμε σε δύο σημεία, έτσι ώστε να μην πέφτουν μέσα τα σπόρια. Βάζουμε μόνο το ζωμό. Έχουμε βάλει και το ξύσμα. Το κόβουμε, είπαμε, σε δύο σημεία μέχρι κάτω, έτσι ώστε το μεσαίο να κάνει σαν το σουρωτήρι, να μην πέφτουν μέσα τα σπόρια. Πάει λοιπόν και αυτό. Βάζουμε μέσα τώρα τη μαγιονέζα. Το κάνουμε τη μαγιονέζα, την κάνουμε σαν συνδετικό υλικό. Αν δεν θέλετε μαγιονέζα που ταιριάζει πολύ σε αυτή τη συνταγή, θα μπορούσατε να βάλετε γιαουρτάκι. Καλό είναι και η μαγιονέζα, καμιά φορά καλή είναι, ωραία είναι. Βάζουμε λοιπόν πιπέρι, μπόλικο, αλάτι. Αλάτι και πιπέρι παντού, σωματοφύλακες εδώ στο φαγητό, ελαιόλαδο και ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε καλά. Αβοκάντο, πολλά μυρωδικά, μαϊντανός, κόλιανθρος, καυτερή πιπεριά. Πραγματικά αυτή η σαλάτα μου ήρθε να τη φάω πριν τη σερβίρω και αν τη δοκιμάσετε θα είστε κι εσείς ικανοποιημένοι. Πάμε λοιπόν να σερβίρουμε στα δύο μπολάκια μας. Προτιμούμε μαύρο πιατάκι για να αναδεικνύεται περισσότερο η σαλάτα μας. Είναι μακαρόνι, δεν χρειάζεται τρελή ποσότητα σαν να είναι μια πράσινη σαλάτα. Είναι γεμάτη γεύση. Η ποσότητα εδώ που κάναμε είναι περίπου για 4 σαλάτες. Και το αβοκάντο και το κρεμμύδι και η καυτερή πιπεριά. Θα τελειώσουμε λοιπόν με λίγες φλίγες αγκουριού. Θα χρειαστούμε λίγες ακόμη εδώ για τη δεύτερη. Και σε αυτό το σημείο βάζοντας και λίγο ελαιόλαδο έτσι για να γυαλίσει, να πάρει λίγο ζωντάνια ακόμη, είμαστε έτοιμοι. Μία σαλάτα με κοφτό μακαρονάκι, λαχανικά, αβοκάντο, η απόλυτη φρεσκάδα. Η σαλάτα μας με το κοφτό μακαρονάκι και τα φρέσκα λαχανικά είναι έτοιμη.